κανένας δεν αφήνει την πατρίδα του. Εκτός αν πατρίδα είναι το στόμα ενός καρχαρία. Τρέχεις προς τα σύνορα μόνο όταν βλέπεις ολόκληρη την πόλη να τρέχει και εκείνη. Οι γείτονές σου τρέχουν πιο γρήγορα από σένα, με την ανάσα ματωμένη στο λαιμό τους. Το αγόρι που ήταν συμμαθητή σου, που σε φιλούσε μεθυστικά πίσω από το παλιό εργοστάσιο τσίπου, κρατάει ένα όπλο μεγαλύτερο από το σώμα του. Αφήνεις την πατρίδα μόνο όταν η πατρίδα δεν σε αφήνει να μείνεις. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγά. Φωτιά κάτω από τα πόδια σου. Ζεστό αίμα στην κοιλιά σου. Δεν είναι κάτι που φαντάστηκες ποτέ ότι θα έκανες, μέχρι που η λεπίδα χαράζει απειλές στο λαιμό σου. Και ακόμα και τότε ψέλνεις τον εθνικό ύμνο ανάμεσα στα δόντια σου. Και σκίζεις το διαβατήριό σου σε τουαλέτες αεροδρομίων, κλαίγοντας, καθώς κάθε μπουκιά χαρτιού δηλώνει ξεκάθαρα ότι δεν πρόκειται να γυρίσεις. Πρέπει να καταλάβεις ότι κανένας δεν βάζει τα παιδιά του σε μία βάρκα, εκτός αν το νερό είναι πιο ασφαλές από την ξηρά. Κανένας δεν καίει τις παλάμες του κάτω από τρένα, ανάμεσα από βαγόνια. Κανένας δεν περνά μέρες και νύχτες στο στομάχι ενός φορτηγού τρώγοντας εφημερίδες. Εκτός αν τα χιλιόμετρα που ταξιδεύει σημαίνουν κάτι περισσότερο από ένα ταξίδι. Κανένας δεν σέρνεται κάτω από φράχτες. Κανένας δεν θέλει να τον δέρνουν, να τον λυπούνται. Κανένας δεν διαλέγει τα στρατόπεδα προσφύγων ή τον πλήρη σωματικό έλεγχο σε σημεία όπου το σώμα σου πονούσε. Ή τη φυλακή, επειδή η φυλακή είναι ασφαλέστερη από μια πόλη που φλέγεται. Και ένας δεσμοφύλακας το βράδυ είναι προτιμότερο από ένα φορτηγό γεμάτο άντρες που μοιάζουν με τον πατέρα σου. Κανένας δεν θα τον μπορούσε. Κανένας δεν θα το άντεχε. Κανένα δέρμα δεν θα ήταν αρκετά σκληρό για να ακούσει τα... Γυρίστε στην πατρίδα σας, μαύροι. Πρόσφυγες. Βρωμομετανάστες. Ζητιάνοι ασύλου. Που ρουφάτε τη χώρα μας. Αράπηδες με τα χέρια πλωμένα. Μυρίζετε περίεργα. Απολύτιστοι. Κάνατε λίμπα τη χώρα σας και τώρα θέλετε να κάνετε και τη δική μας. Πως δεν δίνουμε σημασία στα λόγια, στα άγρια βλέμματα. Ίσως επειδή τα χτυπήματα είναι πιο απαλά από το ξερίζωμα ενός χεριού ή ποδιού. Ή τα λόγια είναι πιο τρυφερά από 14 άντρες ανάμεσα στα πόδια σου. Ή οι προσβολές είναι πιο εύκολο να τις καταπιείς από τα χαλίκια, από τα κόκαλα, από το κομματιασμένο κορμάκι του παιδιού σου. Θέλω να γυρίζω στην πατρίδα, αλλά η πατρίδα είναι το στόμα ενός καρχαρία. Πατρίδα είναι η κάνη ενός όπλου και κανένας δεν θα άφηνε την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγούσε μέχρι τις ακτές. Εκτός αν η πατρίδα σου έλεγε να τρέξεις πιο γρήγορα, να αφήσεις πίσω τα ρούχα σου, να συρθείς στην έρημο, να κολυμπήσεις ωκεανούς, να πνιγείς, να σωθείς, να πεινάσεις, να εκλιπαρίσεις, να ξεχάσεις την υπερηφάνεια. Η επιβίωσή σου είναι πιο σημαντική. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα είναι μια υδρωμένη φωνή στο αυτί σου που λέει «Φύγε, τρέξε μακριά μου τώρα». Δεν ξέρω τι έχω γίνει, αλλά ξέρω ότι οπουδήποτε αλλού θα είσαι πιο ασφαλής από ό,τι εδώ.